Δεν είναι δυνατόν, μαμά. Κάποιο λάθος είναι. Δεν μπορεί. Πως κάθεσαι έτσι, παιδί. Ίσια την πλάτη. Μέσα την κοιλιά. Μάζεψε τα πόδια σου. Όχι, όχι έτσι. Κοίταξε τριγύρω σου να δεις πως κάθεται ο κόσμος. Θα βγαίνω από το δωμάτιο μου όποτε θέλω, Τζιφιόβα. Η κυρία δυστυχώς δεν το επιτρέπει. Άκου να σου πω κάτι, κύριε, πώς το λένε. Νταντά, δεν μου χρειάζεται. Συγγνώμη, μα. Δεν ήθελα να σε κοιτάξει. Ένα φιλάκι για να γίνουμε πάλι φίλοι. Διαβάζει καλά το χάρτη. Τι πληθυσμό έχει η Ταγκανίκα. Πρόσεξε καλά, γιατί μου φαίνεται πως ο πληθυσμός της Αγγλίας θα λιγοστέψει κατά ένα. Σε χωρώ, μόνη της με έναν άντρα. Όχι, Μάργαρετ, όχι. Όχι! Τι ήταν αυτό? Ξάπιασα! Εγώ είμαι η κυρία Λέγο Τζάρβις. Πήγα από τις Τζάρβις. Και κάσα να το πιάσω. Ζητήκατε, λέω. Γιατί, Γιατί? Ναι. γιατί... Γιατί? Δεν μπαίνει. Σβήνω. Σε λίγο θα κάνω κάτι που δεν ξανά έκανα ποτέ στη ζωή. Θα αρχίσει να δουλεύεις. Όχι, όχι, όχι. Θα ζητήσω από μια τρισχαριτωμένη κοπελίτσα να γίνει η γυναίκα μου. Τι μου λες? Ναι, ναι, ναι. Ποια λες να είναι η κοπελίτσα? Ποια είναι? Μάντεψε. Δεν μπορώ. Υπάρχει γυναίκα που να θέλει να σε πάρει έτσι όπως είσαι. Είναι γυναίκα μου. Δεν θα ντρέπεσαι για μένα. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ, Τζέρι. Το βρήκες παρέτης και να το respect. Ναι, Τζέρι, αυτό πώς μου σε εγώ. Ναι, καρδούλα μου. Take my heart.